Όταν ο ήλιος πάει για ύπνο και τα αστέρια παίρνουν τη θέση τους, από τα χιονισμένα βουνά του βορρά μέχρι τις ζεστές αμμουδιές του νότου, ένα μικρό φως ανάβει σε κάθε σπίτι και όλα τα παιδιά του κόσμου ζητούν το ίδιο πράγμα. Ένα παραμύθι για να ονειρευτούν. Κλείσε τα μάτια και φαντάσου αυτή τη στιγμή, κάπου πολύ μακριά ή κάπου πολύ κοντά, ένα παιδί σαν και σένα κουλουριάζεται στο κρεβάτι του. Μπορεί να βλέπει το ίδιο φεγγάρι, αλλά να περιμένει να ακούσει έναν διαφορετικό μύθο. Γιατί σε κάθε γωνιά του πλανήτη οι ιστορίες είναι το ανανούρισμα της ψυχής μας. Απόψε το ταξίδι μας ξεκινάει από την Κίνα. Ο τοξότης Χούγι και η πριγκίπισσα του φεγγαριού. Κάποτε ο ουρανός είχε 10 ήλιους. Ζούσαν σε ένα γιγάντιο δέντρο στην Ανατολική θάλασσα και κάθε μέρα ο Θεός του ουρανού επέτρεπε μόνο σε έναν να βγει για να φωτίσει τη γη. Αλλά μια μέρα βγήκαν όλοι μαζί τρέχοντας στον ουρανό και η γη μετατράπηκε σε κόλαση. Τα δάση κάηκαν, τα ποτάμια ξεράθηκαν, τα ζώα πέθαιναν και οι άνθρωποι λιμοκτονούσαν. Οι φωνές τους έφταναν μέχρι τον ουρανό και ο Θεός του ουρανού, βλέποντας την καταστροφή αυτή, κάλεσε τον Χούγι, τον πιο χαρισματικό τοξότη που υπήρξε ποτέ, και του έδωσε ένα μαγικό τόξο και 10 βέλη. «Πήγαινε να τους λογικέψεις», του είπε. Ο Χούγι κατέβηκε στη γη. Είδε τον πόνο των ανθρώπων και η καρδιά του γέμισε με οργή. Προσπάθησε να πείσει τους ήλιους να γυρίσουν πίσω, αλλά εκείνοι γελούσαν και έκαιγαν τη γη ακόμα πιο δυνατά. Τότε ο Χούγι πήρε την απόφαση. Στάθηκε στην κορυφή ενός ψηλού βουνού, τέντωσε το τόξο του και σημάδεψε. Ο Χούγι συνέχισε μέχρι που απέμειναν μόνο 2 ήλιοι στον ουρανό. Τότε ο αυτοκράτορας της γης έτρεξε κοντά του και του άρπαξε το τελευταίο βέλος. «Σταμάτα, Χούγι», φώναξε. «Αν τους ρίξεις όλους, ο κόσμος θα βυθιστεί στο σκοτάδι και το κρύο. Πρέπει να αφήσουμε έναν για να μας δίνει ζωή». Ο Χούγι κατάλαβε το λάθος του και σταμάτησε. Η γη σώθηκε και ο Χούγι έγινε ήρωας. Μετά τον άθλο του, ο Χούγι παντρεύτηκε την πανέμορφη και καλόκαρδη Τσάνγκ Ε. Ζούσαν ευτυχισμένοι, αλλά ο Χούγι, όντας πλέον θνητός, άρχισε να φοβάται το θάνατο και τον αποχωρισμό με την αγαπημένη του. Ταξίδεψε ως το βουνό Κουνλούν και συνάντησε τη βασίλισσα μητέρα της Δύσης. Τη ζήτησε το ελιξίριο της αθανασίας και εκείνη του έδωσε ένα μικρό μπουκάλι λέγοντάς του: «Αν το πιείτε οι δυο σας, θα ζήσετε για πάντα στη γη. Αν το πιει μόνο ένας, θα γίνει Θεός και θα ανέβει στον ουρανό». Ο Χούγι λοιπόν γύρισε σπίτι και έκρυψε το ελιξίριο, σκοπεύοντας να το μοιραστεί με την Τσάνγκ Ε σε μια ξεχωριστή στιγμή. Αλλά ένας από τους μαθητές του, ο πονηρός και άπλιστος Πανγκ Μέγκ, έμαθε το μυστικό. Και μια μέρα που ο Χούγι έλειπε για κυνήγι, ο Πανγκ Μέγκ μπήκε στο σπίτι και απείλησε την Τσάνγκ Ε με ένα σπαθί, ζητώντας το ελιξίριο. Η Τσάνγκ Ε, ξέροντας πως αν ο Πανγκ Μέγκ γινόταν αθάνατος, θα έκανε κακό σε όλο τον κόσμο. Κι έτσι
πήρε μια δραματική απόφαση. Πήρε το μπουκάλι και ήπιε όλο το ελιξίριο η ίδια. Αμέσως ένιωσε το σώμα της να γίνεται ελαφρύ. Άρχισε να επιπλέει στον αέρα και να ανεβαίνει προς τον ουρανό. Με δάκρυα στα μάτια κοίταξε κάτω ψάχνοντας τον Χουγί. Δεν ήθελε να ανέβει στον ουρανό των θεών, γιατί θα ήταν πολύ μακριά του. Έτσι, επέλεξε να σταματήσει στο φεγγάρι, το πιο κοντινό μέρος στη γη, για να μπορεί να βλέπει τον αγαπημένο της. Όταν ο Χουγί γύρισε και έμαθε τι έγινε, η καρδιά του ράγισε. Έτρεξε έξω και κοίταξε το φεγγάρι. Ήταν η νύχτα της Πανσελίνου και το φεγγάρι ήταν πιο λαμπερό από ποτέ. Στην επιφάνειά του φάνηκε πως είδε τη φιγούρα της Τσάνγκ-ε. Απαρηγόρητος έστησε ένα τραπέζι κάτω από το φεγγαρόφωτο. Πάνω του έβαλε όλα τα αγαπημένα φρούτα και γλυκά της Τσάνγκ-ε ως προσφορά για την αγαπημένη του. Οι άνθρωποι, μαθαίνοντας την ιστορία και τη θυσία της Τσάνγκ-ε, άρχισαν και αυτοί να στείνουν τραπέζια με προσφορές κάτω από την πανσέλινο του μεσοφθινοπόρου, προσευχόμενοι για υγεία, ευτυχία και οικογενειακή επανένωση.